το στεγνώνανε στην αυλή, σε σκία και το μοιράζανε όταν ήταν ζεστό σε όλη τη γειτονιά για να φάνε ζεστό κουσκούς. Τώρα θα ρίξουμε και το κουσκούς μέσα να τσιγαριστεί λίγο. Θα ρίξουμε λίγο αλατάκι, γιατί ρίξαμε αλατάκι και στα κότσια, δεν θα ρίξουμε πολύ, θα μην γίνει αρμυρό. Και το πιπεράκι. Και αφού τα τσιγαρίσαμε, θα ρίξουμε λίγο νεράκι, γιατί ήδη έχει μέσα στο πύλινο λίγο νερό στο κρέας. Και θα πάμε το κουσκούς να το βάλουμε στο πύλινο και άλλη μισή ώρα να ψηθεί στο φούρνο. Ο Δημήτρης είναι εγγονός μου, του αρέσει πάρα πολύ η μαγειρική, του αρέσει που μαγειρεύει η γιαγιά του και τον έχω όταν είναι εδώ Σαββατοκύριακο κοντά μου. Σε πόση ώρα θα είναι έτοιμο το φαγητό, γιαγιά? Το φαγητό, Δημήτρη, θα είναι σε μισή ώρα έτοιμο. Πίνασες πολύ? Ναι. Βγάλαμε το πύλινο από το φούρνο, το κρέας, ανοίγουμε. Μας κομμύρισε. Θα ρίξουμε το κουσκούς μέσα. Μισή ωρίτσα και θα είναι έτοιμο το φαγητό. Κλείνουμε τη γάστρα για άλλη μισή ώρα. Το βάζουμε στο φούρνο. Κλείνουμε και το καπάκι και σε μισή ωρίτσα θα στρώσουμε τραπέζι. Έτσι λοιπόν παρασκευάζετε το κότσι εδώ από τα χρυσά τα χεράκια σας και τι άλλο έχουμε? Έχουμε σαρμαδάκια και το γλυκό. Και το γλυκό που το πήραμε για που θα βγάλουμε και ρήθρασε λίγο. Ναι. Όταν το μαγειρέψαμε δεν είχε μέλισσες. Ωραία, δεν πειράζει. Τι και να εγώ κάνουμε? να στείλω τα χαιρετίσματά μου σε όλα τα ξαδέρφια μου στα Νάματα. Να είστε καλά. Και εσείς από Νάματα, γιατί έτσι? Είναι ο παππούς μας, είναι οι ρίζες μας από Νάματα. Μάλιστα. Ναι. Θα ρωτήσω μετά κάτι. Ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Εγώ μαγείρεψα το μπλιγούρι με το κρέας και την πίτα με το κρεμμύδι. Ναι. Και εγώ θέλω να στείλω τους χαιρετισμούς μου στα Νάματα και στη Θεσσαλονίκη σε όλα τα ξαδέρφια. Να είστε καλά, στην κυρία δίπλα. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Φτιάξα το ρεβανί και παστέλι που το κάνανε παλιά. Το παστέλι στα νυχτέρια. Να στείλω επίσης χαιρετίσματα στην ανιψιά μου στη Γερμανία, που έχει και γενέθλια σήμερα, χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Εγώ θέλω να στείλω στη Γερμανία, στα παιδιά μου χαιρετίσματα, στο γιο μου, στην ύφη μου και στα εγγόνια μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Έκανα γλυκό κολοκύθι και λουκουμάδες. Και λουκουμάδες. Ευχαριστώ. Γεια σας. Εγώ έκανα πίτα με τυρί και σε ρύζι. Και θέλω να στείλω χαιρετισμούς στην Αθήνα, στο εγγονό μου, που είναι αστυνομικός. Πολύ ωραία. Και στη Θεσσαλονίκη, στο άλλο το εγγονό που σπουδάζει και στη Δράμα εδώ, στο Θόδωρο Βόητσου που έχει τα τζάκια. Ωραία. Στην κυρία δώστε το μικρόφωνο. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Η τηλεόραση σας αδικεί. Είστε πολύ κομψοί και ωραία από κοντά. Καλά. Σας ευχαριστώ. Εγώ θα σας παρουσιάσω το γλυκό ρατσέλι το παλιό που το έχω μάθει από την πεθερά μου. Ναι. Και την πίτα, κρεμμύδι με κιμά από τη γιαγιάκα μου τη χρυσή και αυτή η πίτα λέγεται σκρόπιτα. Την έκανα σκρόπιτα. Ναι, γιατί? Έτσι λέγεται, έτσι τη λέμε εμείς. Ναι. Και τα φύλλα είναι από τα χεράκια μου. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλώς όρισατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Εμείς έχουμε το φούρνο, το ορτοπείο. Έχω κάνει αυτά, έχουμε κάνει. Εκεί την πίτα με το μέλι εκεί και εκείνες τις τεράστιες πίτες που είδατε προηγουμένως. Ναι, ναι. Και στέλνω χαιρετίσματα στη Ξάνθη σε όλα τα ξαδέρφια μας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Εγώ έχω κάνει τα τυροπιτάκια, έχω κάνει το χαλβά και χαιρετίσματα και τα ροξάκια έχουμε κάνει.
Χαιρετίζουμε σε όλους τους ξαδέρφια μας. Με τη σειρά μας σας καλωσορίζουμε. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Και θέλω να στείλω τα χαιρετίσματα στην κόρη μου, στα εγγόνια μου και στον γαμπρό μου. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δώστε και το μικρόφωνο εδώ στην κυρία και να κλείσουμε και την εκπομπή. Καλώς ήρθατε στο Ξηροπόταμο. Έχω 3 αγόρια στη Γερμανία και 3 νύφες και 8 εγγόνια και 2 δυσέγγωνα. Α, ωραία. Τους χαιρετάω σε όλους και καλή αντάμωση να έχουμε. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό να σας χαιρετήσουμε από τον Ξηροπόταμο της Δράμας. Ένα χωριό που, όπως ίσως καταλάβατε, έχει ανθρώπους δυναμικούς, πραγματικά φιλοπρόοδους, ανθρώπους που βλέπουν μπροστά στο μέλλον και όχι πίσω στο παρελθόν. Αξίζει λοιπόν να ακολουθήσουμε το παράδειγμά τους σε ένα βαθμό όσο μπορούμε. Να είστε καλά, να περνάτε καλά όπου και να βρίσκεστε. Γεια σας, θα τα πούμε την άλλη Κυριακή. Δύο τολμηριδίτες και τα πιο επικίνδυνα πλάσματα του ωκεανού. Συνδυασμός που σκοτώνει. And they pay me to do it. Don't tell them I do it for free. Go skin to skin and connect in a physical way. Όχι πάντα. Think clear. Καταδίωξη καρχαριών.